Στη δική μου δουλειά είναι σημαντικό να είμαι πάντα σε φόρμα. Έτσι ξεκινάω με ένα σύντομο πρόγραμμα γυμναστικής και έχω ό,τι χρειάζομαι με το Hydrate της Herbalife 24. Λοιπόν, ξεκινάμε! Μου αρέσει να περιποιούμε τον εαυτό μου. Γι' αυτό χρησιμοποιώ την ολοκληρωμένη σειρά εξωτερικής διατροφής της Herbalife. Με συγχωρείτε. Κάθε μέρα ξεκινάει με ένα υγιεινό πρωινό. Εγώ προτιμώ το πρωτεϊνούχο ρόφημα της Herbalife Φόρμουλα 1. Μου προσφέρει όλα τα θρεπτικά συστατικά και την ενέργεια που χρειάζομαι. Μπορώ να το ετοιμάσω γρήγορα και εύκολα. Και η γεύση του... φανταστική. Τι περιμένετε? Ξεκινήστε κι εσείς με το υγιεινό πρωινό της Herbalife. Το Protein Bar της Herbalife είναι το ιδανικό υγιεινό σνακ. Μια πραγματική απόλαυση. Πολλή δουλειά σήμερα. Γι' αυτό έχω πάντα μαζί μου ένα meal bar της Herbalife που με χορταίνει, μου δίνει ενέργεια και έχει και ελάχιστες θερμίδες. Χαλαρώνω με ένα υπέροχο ρόφημα της Herbalife, είτε ζεστό είτε κρύο, διαλέγοντας κάθε φορά και άλλη γεύση. Εγώ, για τη διατροφή μου, επιλέγω Herbalife. Εσείς?